Θα διαβάσουμε τώρα τη μαρτυρία του προφήτη Τζόσεφ Σμιθ. Τα ίδια τα λόγια του προφήτη Τζόσεφ Σμιθ σχετικά με τον τρόπο που εμφανίστηκε το βιβλίο του Μορμών είναι τα εξής. Το βράδυ της 21η Σεπτεμβρίου του 1823 κατέφυγα σε προσευχή και ηγεσία προς τον Παντοδύναμο Θεό. Ενώ επικαλούμουν το Θεό με αυτόν τον τρόπο, ανακάλυψα να εμφανίζεται μέσα στο δωμάτιό μου ένα φως, το οποίο συνέχιζε να αυξάνεται μέχρι που το δωμάτιο ήταν πιο φωτεινό από ό,τι στο καταμεσήμερο, οπότε αμέσως εμφανίστηκε δίπλα στο κρεβάτι μου ένα άτομο που στεκόταν στον αέρα, αφού τα πόδια του δεν άγγιζαν το πάτωμα. Μου έχουν πει βέβαια στην εκκλησία εκεί ότι ο προφήτης Τζόσεφ Σμιθ, όταν είδε αυτό το όραμα, ήταν μόλις 14 χρονών. Και συνεχίζω να διαβάζω. Φορούσε ένα χαλαρό χιτώνα εξαιρετικά λευκό. Ήταν μια ασπράδα που ξεπερνούσε κάθε τι γήινο που είχα δει ποτέ, και ούτε πιστεύω ότι οτιδήποτε γύρω θα μπορούσε να γίνει ώστε να φαίνεται τόσο εξαιρετικά λευκό και αστραφτερό. Τα χέρια του ήταν γυμνά μέχρι λίγο πάνω από τον καρπό. Γυμνά επίσης ήταν και τα πόδια του μέχρι λίγο πάνω από τους αστραγάλους. Το κεφάλι του και ο λαιμός του ήταν επίσης ακάλυπτα. Μπόρεσα να αντιληφθώ ότι δεν φορούσε άλλο ρούχο παρά μόνο αυτό το χιτώνα, αφού ήταν ανοιχτός, έτσι ώστε μπορούσα να δω τον κόρφο του. Έτσι που λέτε. Καλή ιστορία. Όχι μόνο ο χιτώνας του ήταν εξαιρετικά λευκός, αλλά και ολόκληρο το άτομο του ήταν υπέρλαμπρο πέρα από κάθε περιγραφή και όψη. Και η όψη του ήταν πράγματι σαν αστραπή. Εντάξει, είδε το παιδί 14 χρονών ένα όραμα. Τι πιο σύνηθες. Γίνονται κι αυτά. Εγώ δεν είχα δει, νομίζετε. Δηλαδή, εντάξει, δεν είχα δει. Εντάξει, θα σας πω την αλήθεια, άλλο μου ήρθε στο μυαλό. Δεν μου ήρθε τέτοιο μυαλό στο όραμα, τέτοιο όραμα στο μυαλό, εντάξει. Λοιπόν, το δωμάτιο ήταν εξαιρετικά φωτεινό, αλλά όχι τόσο λαμπερό όσο ο χώρος γύρω από το άτομό του. Όταν για πρώτη φορά τον αντίκρισα, φοβήθηκα, όμως σύντομα ο φόβος με άφησε. Με κάλεσε με το όνομά μου και μου είπε ότι ήταν αγγελιοφόρος σταλμένος σε μένα από την παρουσία του Θεού και ότι το όνομά του ήταν Μωρώνη. Ο άγγελος ήταν ο Μωρώνη. Εξού και το βιβλίο του Μορμών. Άλλο Μορμόν και άλλο Μωρώνη. Άλλο. Ότι ο Θεός είχε προορίσει για μένα να εκτελέσω ένα έργο και ότι το όνομά μου θα θεωρούταν και καλό και κακό ανάμεσα σε όλα τα έθνη, τις φυλές και τις γλώσσες, δηλαδή ότι θα αναφέρονταν και άλλα και άσχημα, και θα αναφέρονταν και καλά και άσχημα για αυτόν ανάμεσα σε όλους τους ανθρώπους. Εντάξει, πάντα έτσι γίνεται. Άλλοι θα είναι με το μέρος τους, άλλοι θα στην πούνε. Είπε ότι υπήρχε θαμμένο ένα βιβλίο γραμμένο απάνω σε χρυσές πλάκες που διηγόταν την ιστορία των πρώην κατοίκων ετούτης της Υπήρου και την πηγή από την οποία αυτοί προήλθαν. Ποια είναι η κάτοικοι αυτής της Υπήρου? Η Αμερική, για την Αμερική μιλάει. Εντάξει. Και υπήρχε λοιπόν κάτι προφητικό στην Αμερική. Είπε επίσης ότι η πληρότητα του αιώνιου Ευαγγελίου περιεχόταν σε αυτό, όπως αυτή παραδόθηκε από το Σωτήρα στους αρχαίους κατοίκους. Στους αρχαίους κατοίκους της Αμερικής παραδόθηκε. Δηλαδή, να τα βάζουμε μια σέλα, καταλαβαίνομαστε. Επίσης ότι υπήρχαν δύο λίθοι σε ασημένια τόξα. Αυτοί δε οι λίθοι δεμένοι σε έναν θώρακα αποτελούσαν αυτό που ονομάζεται Ουρίμ και Θουμίμ, που είχαν εναποτεθεί μαζί με τις πλάκες, και ότι η κατοχή και χρήση αυτών των λίθων ήταν αυτό που αποτελούσε τους βλέποντες και τους αρχαίους, δηλαδή τους παλιούς καιρούς, και ότι ο Θεός τους είχε προτιμάσει με σκοπό τη μετάφραση του βιβλίου. Κάτι το ξεδιαβάζω, δεν το κατάλαβα. Επίσης ότι υπήρχαν δύο λίθοι σε ασημένια τόξα. Αυτοί δε οι λίθοι δεμένοι σε ένα θώρακα αποτελούσαν αυτό που ονομάζεται Ουρίμ και Θουμίμ, που είχαν ανταποτεθεί μαζί με τις πλάκες, και ότι η κατοχή και χρήση αυτών των λίθων ήταν αυτό που αποτελούσε τους βλέποντες κατά τους αρχαίους
δηλαδή τους παλιούς καιρούς, και ότι ο Θεός τους είχε προτιμάσει με σκοπό τη μετάφραση του βιβλίου. Εντάξει, ας πω, δεν το καταλαβαίνω, δεν πειράζει, πάμε παρακάτω. Και πάλι μου είπε ότι όταν θα έπαιρνα αυτές τις πλάκες για τις οποίες είχε μιλήσει, γιατί η ώρα που θα τις αποκτούσα δεν είχε ακόμα εκπληρωθεί, δεν έπρεπε να τις δείξω σε κανέναν, ούτε το θώρακα με το Ουρίμ και το Θουμίμ, μόνο σε εκείνους τους οποίους θα μου δινόταν εντολή να τα δείξω. Αν τα έδειχνα θα καταστρεφόμουν. Ενώ συζητούσε μαζί μου για τις πλάκες, ανοίχθηκε το όραμα στο νου μου, ώστε μπόρεσα να δω το μέρος όπου είχαν αναποτεθεί πλάκες, και τούτο τόσο καθαρά και έντονα που εγνώριζα τον τόπο όταν τον επισκέφθηκα. Καταλαβαίνω. Μετά από αυτή τη συζήτηση είδα το φως στο δωμάτιο να αρχίζει να συγκεντρώνεται γύρω από το άτομο εκείνου που μου είχε μιλήσει, και αυτό συνεχίστηκε μέχρι το δωμάτιο αφέθηκε ξανά σκοτεινό, εκτός από άμεσα γύρω του. Οπότε αμέσως είδα σαν να ήταν ένας αγωγός ανοιγμένος κατευθείαν προς τον ουρανό, και εκείνος ανέβαινε μέχρι που εξαφανίστηκε τελείως, και το δωμάτιο αφέθηκε όπως ήταν προτού να κάνει εμφάνισή του αυτό το ουράνιο φως. Πολύ διάβασμα. Λοιπόν, ξαπλώθηκα αναλογιζόμενος το παράδοξο της σκηνής και θαυμάζοντας ιδιαίτερα για τα όσα μου είχαν λεχθεί από αυτό το καταπληκτικό αγγελιοφόρο. Οπότε στη μέση των διαλογισμών μου ξαφνικά ανακάλυψα ότι άρχιζε πάλι να φωτίζεται το δωμάτιό μου, και μέσα σε μια στιγμή, καθώς ήταν, ο ήλιος ο ουράνιος αγγελιοφόρος βρισκόταν πάλι δίπλα στο κρεβάτι μου. Άρχισε και πάλι είπε ακριβώς τα ίδια πράγματα τα οποία είχε πει κατά την πρώτη του επίσκεψη, χωρίς την παραμικρή διαφορά. Μετά δε από αυτό με πληροφόρησε για τις μεγάλες κρίσεις που θα έπεφταν πάνω στη γη, με μεγάλες ερημώσεις μέσω πείνας, μάχαιρας και λοιμού, και ότι αυτές οι φοβερές κρίσεις θα έρχονταν στη γη κατά τη γενναία ετούτη. Αφού τα είπε όλα αυτά, πάλι αναλήφθηκε όπως είχε αναλυφθεί και προηγουμένως. Αυτή τη φορά τόσο βαθιές ήταν οι εντυπώσεις που είχαν μείνει μέσα στο μυαλό μου, που ο ύπνος είχε φύγει από τα μάτια μου και παρέμενα ακίνητος, κυρευμένος από κατάπληξη με αυτά που είχα δει και ακούσει. Πόσο ξαφνιάστηκα όμως όταν είδα πάλι τον ίδιο αγγελιοφόρο δίπλα στο κρεβάτι μου και τον άκουσα να μου λέει, δηλαδή να μου παραλαμβάνει ξανά πάλι τα ίδια πράγματα όπως και προηγουμένως, και να προσθέτει μια προειδοποίηση λέγοντάς μου ότι ο σατανάς θα προσπαθούσε να με βάλει σε πειρασμό ως επακόλουθο της πενιχρής οικονομικής κατάστασης της οικογένειας του πατέρα μου, να πάρω τις πλάκες με σκοπό να γίνω πλούσιος. Αυτό μου το απαγόρεψε λέγοντας ότι πρέπει να μην έχω κανένα άλλο σκοπό στο νου μου σχετικά με τη λήψη των πλακών εκτός από το να δοξάσω το Θεό, και πρέπει να μην επηρεαστώ από κανένα άλλο κίνητρο εκτός από την οικοδόμηση της βασιλείας του. Αλλιώς δεν θα μπορούσα να τις πάρω. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Μετά από αυτή την τρίτη επίσκεψη πάλι αναλύθηκε προς τους ουρανούς όπως και προηγουμένως, και αφέθηκα πάλι να συλλογίζομαι την παραδοξότητα των όσων μου είχαν συμβεί, όταν σχεδόν αμέσως μόλις είχε αναλυφθεί από εμένα ο ουράνιος αγγελιοφόρος για τρίτη φορά, λάλησε ο κόκορας και είδα ότι πλησίαζε η μέρα, έτσι ώστε οι συνεντεύξεις μας θα πρέπει να είχαν διαρκέσει ολόκληρη τη νύχτα. Είδε λοιπόν ένα ολονύχτιο όραμα ο Τζόσεφ Σμιθ. Μετά από λίγο σηκώθηκα από το κρεβάτι μου και όπως συνήθως πήγα για τις αναγκαίες εργασίες της ημέρας. Όμως καθώς προσπαθούσα να εργαστώ όπως και τις άλλες φορές, βρήκα τις δυνάμεις μου τόσο εξασθενημένες ώστε με κατέστησαν απόλυτα ανίκανο. Ο πατέρας μου ήταν 14 χρονών, ο Τζόσεφ Σμιθ. Ο πατέρας μου που εργαζόταν μαζί μου κατάλαβε ότι κάτι μου συνέβαινε και μου είπε να πάω στο σπίτι μας. Ξεκίνησα με την πρόθεση να πάω στο σπίτι, όμως καθώς επιχειρούσα να διασχίσω το φράχτη έξω από το κτήμα στο οποίο βρισκόμασταν, οι δυνάμεις μου με εγκατέλειψαν τελείως και έπεσα στο έδαφος ανίσχυρος και για ένα διάστημα ήμουν τελείως αναίσθητος.
Το πρώτο πράγμα που μπορώ να θυμηθώ ήταν μια φωνή που μου μιλούσε καλώντας με το όνομά μου. Κοίταξα και είδα τον ίδιο αγγελιοφόρο να στέκεται απάνω από το κεφάλι μου, περιτριγυρισμένος από φως όπως και προηγουμένως. Τότε πάλι μου είπε όλα όσα μου είχε πει την προηγούμενη νύχτα και με πρόσταξε να πάω στον πατέρα μου και να του πω για το όραμα και τις εντολές που είχα λάβει. Του είπε ο άγγελος να πάει στον πατέρα του να του πει τι έγινε. Υπάκουσα. Επέστρεψα στον πατέρα μου στο κτήμα και του διηγήθηκα όλα τα καθέκαστα. Εκείνος μου απάντησε ότι ήταν από το Θεό και μου είπε να πάω και να κάνω όπως με είχε προστάξει ο αγγελιοφόρος. Έφυγα από το κτήμα και πήγα στην τοποθεσία όπου μου είχε πει ο αγγελιοφόρος ότι είχαν να αποτεθεί πλάκες, και χάρη στην καθαρότητα του δράματος το οποίο είχα σχετικά με αυτήν, αναγνώρισα την τοποθεσία την ίδια στιγμή που έφτασα εκεί. Κοντά στο χωριό Μάντσεστερ της επαρχίας Οντάριο της Νέας Υόρκης βρίσκεται ένας λόφος αρκετά μεγάλου μεγέθους και πιο ανυψωμένος από όλους τριγύρω. Στη δυτική πλευρά αυτού του λόφου, όχι μακριά από την κορυφή, κάτω από μια αρκετά μεγάλη πέτρα, βρίσκονταν οι πλάκες τοποθετημένες σε ένα πέτρινο κυβότιο. Αυτή η πέτρα ήταν παχιά και στρογγυλεμένη στο μέσο στην επάνω πλευρά και λεπτότερη προς τις άκρες, έτσι ώστε το μεσαίο τμήμα της ήταν ορατό πάνω από το έδαφος, όπως οι άκρες ολόγυρα ήταν σκεπασμένες με χώμα. Αφού απομάκρυνα το χώμα, πήρα ένα μοχλό, τον οποίο εφάρμοσα κάτω από την άκρη της πέτρας και με λίγη προσπάθεια την ανασήκωσα. Κοίταξα μέσα και πράγματι είδα τις πλάκες, το Ουρίμ και Θουμίμ και το θώρακα όπως είχε δηλώσει ο αγγελιοφόρος. Το κυβότιο μέσα στο οποίο βρίσκονταν ήταν φτιαγμένο από πέτρες κολλημένες η μία στην άλλη με ένα είδος τσιμέντου. Στο βάθος του κυβωτίου βρισκόταν δύο πέτρες σταυροειδώς σε σχέση με το κυβότιο και πάνω σε αυτές τις πέτρες είχαν τοποθετηθεί οι πλάκες και τα άλλα αντικείμενα μαζί τους. Επιχείρησα να τις βγάλω έξω, αλλά αυτό μου απαγορεύτηκε από τον αγγελιοφόρο και με πληροφόρησε πάλι ότι δεν είχε φτάσει ακόμα η στιγμή να τις πάρω, ούτε θα έφτανε παρά μόνο 4 χρόνια μετά από αυτή τη στιγμή. Θα περιμένει δηλαδή 4 χρόνια να πάρει τις χρυσές πλάκες. Όμως μου είπε ότι έπρεπε να έλθω σε αυτό το μέρος σε 1 χρόνο ακριβώς μετά από αυτή τη στιγμή και ότι αυτός θα συναντιόταν μαζί μου εκεί και ότι έπρεπε να εξακολουθήσω να κάνω το ίδιο μέχρι να ερχόταν η στιγμή να πάρω τις πλάκες. Δηλαδή κάθε χρόνο να πηγαίνει εκεί μέχρι να πάρει τις πλάκες. Σύμφωνα με αυτά που προστάχθηκα, πήγαινα στο τέλος κάθε χρόνου και κάθε φορά έβρισκα εκεί τον ίδιο αγγελιοφόρο και λάβανα οδηγίες και γνώση από αυτόν σε κάθε συνέντευξή μας σχετικά με το τι επρόκειτο να κάνει ο Κύριος και πώς και με ποιον τρόπο θα διευθυνόταν η βασιλεία του και κατά τις τελευταίες ημέρες. Του έδινε πληροφορίες κάθε χρόνο, στις τελευταίες μέρες είχε συζήτηση με τον αγγελιοφόρο και του έλεγε. Ο Τζόσεφ Σμιθ είναι ένας προφήτης τελικά Αμερικανός, έτσι το κατάλαβα. Έτσι το κατάλαβα. Ένα κομμάτι, μια παραγραφούλα ακόμα και τελειώνει, αυτό το κλείνουμε. Τελικά έφτασε η ώρα να παραλάβω τις πλάκες, το Ουρίμ και Θουμίμ και το θώρακα. Ήρθε η ώρα να παραλάβει αυτά τα πράγματα. Την 22η μέρα του Σεπτεμβρίου 1827, πολύ παλιά, 200 χρόνια πριν δηλαδή, ενώ πήγα όπως συνήθως κατά το τέλος ενός ακόμη χρόνου στο μέρος όπου αυτά ήταν τοποθετημένα, ο ίδιος ουράνιος αγγελιοφόρος μου τα παρέδωσε με τούτη την εντολή, ότι θα ήμουν υπεύθυνος για αυτά, ότι αν τα άφηνα να χαθούν από απροσεξία ή από οποιαδήποτε αμέλειά μου, θα καταστρεφόμουν. Όμως αν ασκούσα όλες μου τις προσπάθειες να τα διαφυλάξω μέχρι ότου εκείνος ο αγγελιοφόρος θα τα ζητούσε, αυτά θα προστατεύονταν. Σύντομα ανακάλυψα την αιτία που είχε λάβει τόσο αυστηρές εντολές να τα φυλάξω ασφαλισμένα και γιατί είχε πει ο αγγελιοφόρος ότι όταν θα έκανα αυτό που απαιτούνταν από το χέρι μου θα τα ζητούσε πίσω, γιατί μόλις έγινε γνωστό ότι τα είχα, χρησιμοποιήθηκαν οι πιο επίμονες προσπάθειες να μου αφαιρεθούν. Κάθε στρατήγημα που μπορούσε να αφευρεθεί επινοήθηκε για αυτόν τον σκοπό.
Η καταδίωξη έγινε πιο σκληρή και έντονη από πριν και πλήθη καραδοκούσα συνεχώς για να μου τα πάρουν αν ήταν δυνατόν. Αφού ήταν χρυσά, να μην τα πάρουν. Λογικό δεν είναι? Όμως με τη σοφία του Θεού έμειναν ασφαλισμένα στα χέρια μου μέχρι που τελείωσα μέσω αυτών αυτό που είχε απαιτηθεί από το χέρι μου. Οπότε σύμφωνα με όσα είχαν κανονιστεί, ο αγγελιοφόρος τα ζήτησε, του τα παρέδωσα και τα έχει στην κατοχή του μέχρι σήμερα, που είναι η δεύτερη μέρα του Μαΐου 1838. Τα γράφει το 1838. Αυτό εδώ πέρα γράφει το 1838. Για το πλήρες χρονικό βλέπε Τζόσεφ Σμιθ ιστορία στο βιβλίο Το Πολύτιμο Μαργαριτά και History of the Church of Jesus Christ of Latter Day Saints, ιστορία της Εκκλησίας του Ιησού Χριστού του Αγίου και των τελευταίων ημερών, τόμος 1, κεφάλαιο 1 μέχρι 6. Το αρχαίο χρονικό που βγήκε με αυτόν τον τρόπο από τη γη σαν φωνή ενός λαού που μιλάει από το χώμα και που μεταφράστηκε στη σύγχρονη αγγλική γλώσσα με τη χάρη και τη δύναμη του Θεού, όπως επιμαρτυρήθηκε με θεία διαβεβαίωση, δημοσιεύθηκε για πρώτη φορά προς τον κόσμο το 1830 ως το βιβλίο του Μορμών. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το βιβλίο του Μορμών που κρατάω εγώ και είναι το αρχαίο υλικό. Το μεταφράστηκε στα αγγλικά, αλλά δεν μας λέει ποια γλώσσα. Βρέθηκε στην Αμερική, σε κάτι πλάκες. Και η γλώσσα ήταν εβραϊκή, ήταν Ινδιάνικη, τι ήταν. Και τώρα εγώ κρατάω εδώ τη μετάφραστη αυτή. Έχουμε ακόμα πολλά να μάθουμε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Κάναμε 16 λεπτά βίντεο, είναι πάρα πολλά.